πήγε στο σπίτι. Αυτές σκάλες ανέβηκαν, έτσι. Εκείνες τις σκάλες και ανεβήκαμε και φάγαμε και πάνω. Λοιπόν, φύγαμε, σταματήσουμε, θα σταματήσουμε πέρα. Τα είδαμε αυτά. Yeah, she almost busted her butt on the stairs. Έλα και εσύ σκύλος. Να και εδώ, έχει αυτά κάτω. Εδώ πήραμε νερό όταν βγήκαμε από τη θάλασσα. Oh, here we go. Πώς το λένε αυτό το μέρος? Εδώ είναι μακρύς γυαλός. Λένε μακρύς γυαλός, ναι. Στο μακρύ γυαλό. Που λες εδώ πέρα δεν πέραγε ούτε κόκορας, το κουνούπι δεν πέραγε εδώ πέρα κάποτε. Και τώρα δρόμοι άσφαλτοι. Γι' αυτό ο πατέρας σου δεν αγόραζε τίποτα εδώ. Τι έδωσε, πού να αγοράσουν εδώ πέρα, για ένα κομμάτι τυρί έπαιρνες όλη την περιοχή εδώ πέρα. Σου λέγε δώσουμε ό,τι θέλεις ο άλλος, να βώσεις τα τέτοια, πάρ' τα δικά σου. Δεν τα έπαιρνε, τότε να είσαι μιλιονέρης τώρα. Έβεσαι όλα αυτά, να. Οι παθαίναν τότε, κοιτάγαν τα βούνα, δεν κοιτάγανε τις θάλασσες. Κοίταξε όμως τι ώρα πέρα, δεν μπορεί να κάτσουμε μια και πέρα. No, no. Cliff. Πάμε με τα γίδες βούλα. Oh, I love to, but I don't have the right shoes. What?